Γεια σας, είμαι ο Ελαστικούλης και αυτός είναι ο πλανήτης μας, η Γη. Το σπίτι μας, που χωράει 7 δισεκατομμύρια ανθρώπους, αλλά και τα αυτοκίνητά τους. Το κάθε αυτοκίνητο έχει εμάς, τα λάστιχα, που όταν παλιώσουμε πρέπει να μας αλλάξουν. Πού πρέπει όμως να μας πηγαίνουν οι άνθρωποι όταν γίνουμε παλιά και σταματήσουμε να είμαστε χρήσιμα? Μήπως να μας ρίχνουν στη θάλασσα, τις λίμνες ή τα ποτάμια? Όχι άλλα σκουπίδια. Καλά, τότε μήπως να μας πετούν στα χωράφια ή στα δάση? Πεταμένα λάστιχα, η χαρά του κουνουπιού. Εμείς τα λάστιχα, αλλά και όλα τα άλλα σκουπίδια, όταν μας πετούν στο δάσος υπάρχει μεγάλος κίνδυνος. Μπορεί να προκαλέσουμε πυρκαγιά. Κοιτάξτε τι μπορεί να συμβεί. Αυτό δεν θα το ήθελε κανένας μας. Είναι πολύ θλιβερό. Βοηθήστε το δάσος μας. Αν πιάσουμε φωτιά, μολύνουμε και τον ουρανό. Θέλουμε τον ουρανό μας καθαρό. Το πρόβλημα μου φαίνεται πολύ σοβαρό. Δεν πρέπει να μας ρίχνουν ούτε στη θάλασσα τα ποτάμια ή τις λίμνες, αλλά ούτε να μας πετούν στα χωράφια και τα δάση. Τι θα απογίνουν τότε όλα τα παλιά λάστιχα, αφού όπου και να πάνε κάνουν κακό? Κάποια λύση θα υπάρχει, δεν μπορεί? Ας σκεφτώ. Το βρήκα! Όλοι οι άνθρωποι μπορούν να μας δώσουν ευκαιρία για μια δεύτερη ζωή. Πώς? Μπορούν να μας ανακυκλώσουν και να γίνουμε πολλά και ωραία χρήσιμα πράγματα. Η Eco Elastica φροντίζει γι' αυτό, αλλά χρειάζεται και η συμμετοχή όλων μας. Οι άνθρωποι δεν πρέπει να πετάνε τα παλιά λάστιχα όπου να είναι, αλλά να τα πηγαίνουν σε ειδικά μέρη, όπως είναι τα συνεργεία και τα βουλκανιζατέρ. Συγκεντρώνονται και η Eco Elastica στέλνει φορτηγά για να τα παραλάβουν και να τα μεταφέρουν σε εργοστάσια ανακύκλωσης. Με τα ειδικά μηχανήματα τα κόβουν σε πολύ μικρά κομμάτια, σε κόκκους. Αυτή η κόκκι είναι ένα βασικό υλικό από το οποίο μπορούν όλα τα παλιά λάστιχα να ξαναγίνουν χρήσιμα στους ανθρώπους. Τσάντες, σόλες παπουτσιών, αθλητικά δάπεδα, δρόμοι, ελαστικά δάπεδα για να παίζουν τα παιδάκια με ασφάλεια σε παιδικές χαρές και σχολεία και σε πολλές άλλες όμορφες και χρήσιμες κατασκευές. Ας μην ξεχνάμε ότι όλοι μας, μικροί και μεγάλοι, μπορούμε να βοηθήσουμε τον πλανήτη μας να γίνει ένα σπίτι καθαρό. Έτσι, σώζουμε τη ζωή και το μέλλον.